Όπως υποστηρίζουν οι συνθετικοί βιολόγοι, είμαστε πλέον σε θέση να επαναπρογραμματίσουμε τη ζωή κατά βούληση. Καθώς το DNA μεταφράζεται σε αμινοξέα που δημιουργούν τις πρωτεΐνες, οι οποίες με τη σειρά τους οικοδομούν ολόκληρο τον οργανισμό μας, μπορούμε αλλάζοντάς τες να αλλάξουμε τη ζωή στον πλανήτη. Η ζωή στη Γη είναι ένας συνδυασμός 64 κωδικών τριπλού DNA ή κωδικονίων που μεταφράζονται σε 20 αμινοξέα. Μια ομάδα στο Πανεπιστήμιο του Cambridge χρησιμοποίησε το CRISPR για να αντικαταστήσει πάνω από 18.000 κωδικόνια με συνθετικά αμινοξέα που δεν υπάρχουν πουθενά στο φυσικό κόσμο. Το αποτέλεσμα είναι ένα βακτήριο που είναι ανθεκτικό σχεδόν σε όλες τις ιογενείς λοιμώξεις, επειδή δεν διαθέτει τις κανονικές πρωτεΐνες που οι ιοί χρησιμοποιούν για να μολύνουν ένα κύτταρο. Μέχρι τώρα, οι επιστήμονες μπορούσαν να εισχωρήσουν μόνο ένα αμινοξύ σε ένα ζωντανό οργανισμό. Ωστόσο, το νέο έργο ανοίγει την πόρτα στο να χακάρουν πολλά υπάρχοντα κωδικόνια ταυτόχρονα, αντιγράφοντας τουλάχιστον 3 συνθετικά αμινοξέα την ίδια στιγμή. Η νέα μελέτη βλέπει τη φύση του πλεονασμού ως έναν τρόπο εισαγωγής νέων δυνατοτήτων στα κύτταρα. Αποστολή της ομάδας είναι να μειώσει τον αριθμό των κωδικονίων που χρησιμοποιούνται για την κωδικοποίηση ενός συγκεκριμένου αμινοξέως και επομένως να δημιουργήσουν κωδικόνια που είναι ελεύθερα να δημιουργούν άλλα μονομερί. Είναι μια σπουδαία ιδέα στη θεωρία, αλλά στην πράξη ένα πραγματικά πολύ δύσκολο έργο. Αυτό σημαίνει ότι η ομάδα πρέπει να εισέλθει σε ένα κύτταρο και να αντικαταστήσει κάθε κωδικόνιο που θέλει να επαναπρογραμματίσει. Η ομάδα δημιούργησε μια μέθοδο που ονομάζεται Rexer, η οποία περιλαμβάνει το εργαλείο επεξεργασίας γονιδίων Wunderkind. Με το CRISPR έκοψαν με ακρίβεια μεγάλα μέρη του βακτηριακού γονιδιώματος του E. coli, φτιαγμένα εξ ολοκλήρου από το μηδέν μέσα σε ένα δοκιμαστικό σωλήνα και στη συνέχεια αντικατέστησαν περισσότερα από 18.000 επιπλέον κωδικόνια που κωδικοποιούν τη σερίνη με συνώνυμα κωδικόνιο. Το πείραμα στόχευε μόνο τον κώδικα περιττής πρωτεΐνης, έτσι η φυσιολογική δραστηριότητα των κυττάρων δεν διαταράχτηκε, αλλά πλέον είχαν πολλά ακόμα φυσικά κωδικόνια. Αφαίρεσαν τους φυσικούς μεταφραστές των κυττάρων που συνήθως διαβάζουν τα κωδικοποιημένα κύτταρα. Εισήγαγαν νέες συνθετικές εκδόσεις tRNA για να διαβάσουν τα νέα κωδικόνια. Τα τροποποιημένα βακτήρια στη συνέχεια εξελίχθηκαν φυσικά μέσα σε ένα δοκιμαστικό σωλήνα για να αναπτυχθούν πιο γρήγορα. Το υπερδύναμο στέλεχος που προέκυψε είναι βασικά ένα σούπερ βακτήριο που αναπτύσσεται γρήγορα και είναι ανθεκτικό σε πολλούς διαφορετικούς ιούς που συνήθως μολύνουν τα βακτήρια. Αλλά ίσως η πιο συναρπαστική προοπτική είναι η ικανότητα να ξαναπρογραμματίσουμε την υπάρχουσα ζωή. Παρόμοια με τα βακτήρια, εμείς και όλη η ζωή στη βιόσφαιρα λειτουργούμε με τον ίδιο βιολογικό κώδικα. Η μελέτη δείχνει τώρα ότι είναι δυνατό να ξεπεράσουμε το εμπόδιο των μόνο 20 αμινοξέων που αποτελούν τα δομικά στοιχεία της ζωής, αξιοποιώντας τις φυσικές βιολογικές διαδικασίες μας.